στο δικό μου το σπίτι. Παντρεύεσαι? Με ποιον? Παιδί που είναι και ο πρώτος. Πού είναι ο Στάθης να μιλήσω? Δεν γύρισε ακόμα. Πες μου. Πώς το γνώρισες, πού το γνώρισες? Πώς το γνώρισες, πού το γνώρισες? Μου πέσες στις τσίχλες αυτοκόλλητο. Πώς το γνώρισα? Πώς γνωρίζονται οι άνθρωποι, καλέ? Γεια. Αχ, Στάθη μου, στην ώρα ήρθες. Άσε με να σου μιλήσω. Άσε με ρε Σιρένα και είμαι στις μαύρες μου τώρα. Άσε με. Στάθη μου, η Ρένα μας παντρεύεται. Τι πράγμα? Παντρεύεται, γι' αυτό θέλει να σου μιλήσει. Άσε τα διάλα. Ναι. Σοβαρά μωρή? Κοίτα το Ρενάκι, σαν ψέματα μου φαίνεται. Αγαπούλα μου. Στάθη μου. Αγαπούλα. Και δεν μου λες μωρή. Καλός. Ο πρώτος. Μπράβο ρε Σιρένα. Ο καλύτερος. Χαίρομαι ρε Σιρένα. Ο Χάι. Α, είναι και Χάι. Αμέ. Και τι δουλειά κάνει αυτός ο Χάι? Disc jockey. Α, επιστήμονας ο άνθρωπος. Μα είπα κι εγώ, ποιος σοβαρός άνθρωπος θα αγαπήσει αυτό το μουρλό? Για μένα είναι πάρα πολύ σοβαρός και να μην σας νοιάζει εσάς. Εγώ θα ζήσω μαζί του. Με ποιον θα ζήσεις μωρή? Με αυτό τον disc jockey? Ναι. Που βάζει τους δίσκους? Μάλιστα. Και τι θα τρώτε μωρή? Θα παίρνετε τους δίσκους, θα τους βάζετε μέσα στο φούρνο και θα τους τρώτε για πίτσα? Ο Τζόνις έχει πάντα δουλειά γιατί είναι ο καλύτερος, το number one. Ο Χάι. Μάλιστα. Αυτός είναι ο Χάι και εσύ το Χαϊβάνι.